Ξέρω ότι λόγω Ιντερτότο. Ξέρω! Άκουρε φίλε Παναθηναϊκέ, ξέρω ότι λόγω Ιντερτότο, λόγω προκριματικών Champions League, νίκησε 4 φορές παραπάνω. Ιντερτότο πότε? Δεν έπαιξες όταν αποκλείστηκες πέρυσι? Ιντερτότο ποτέ δεν παίξαμε. Βρε UEFA, το ίδιο πράγμα είναι τώρα. Καλά, άμα μου λες το UEFA και το Ιντερτότο το ίδιο πράγμα. Α, δεν τι είναι. Τι είναι, μωρέ. Να σου πω για τον κόσμο που λες συμφορείς. Α, πήγες τώρα πάλι στον κόσμο. Λοιπόν, πέρυσι έπαιξες προκριματικά και έκανες 2 νίκες. Και άλλη μία νομίζω έκανες μετά, έτσι δεν έκανες? Ωραία. Αυτές είναι. Τώρα για πόσους βαθμούς δίνουν κατά χιλιάδες δεν ξέρω. Διαφωνείς δηλαδή ότι στην Ευρώπη είμαστε καλύτεροι? Ναι, ρε φιλαράκο. Γιατί διαφωνείς? Αφού διαφωνώ. Έχετε κάνει εκτός έδρας νίκη ποτέ? Στη Juventus. Στη Juventus τι κάνατε? 2-1. 2-1, ναι, και πώς είχατε χάσει το μέσα μετά, πριν? Άκου ρε φιλαράκο. Μου λες για νίκη, τώρα με πας στο άλλο. Την έκανες στο Άντε γεια! Ρε θα μιλήσεις μια φορά λογικά. Ρε, καταλαβαίνω τι σε opadas. Μου λες πότε νίκησα και σου λέω Juventus. Και μετά μου λες για εδώ. Λοιπόν.